Λοιπόν, συνενώνουμε και φέτο τις δυνάμεις μας από την πλευρά των παραγωγών, των ξενοδόχων. Ξανά από την αρχή. Εγώ μπορώ να πίνω καφέ. Λοιπόν, μετά την πρώτη χρονιά που έγινε το Φόρουμ Κριτικών Προϊόντων σε συνεργασία με τους ξενοδόχους και όλους τους εμπλεκόμενους στον χώρο του τουρισμού, τους περισσότερους θα έλεγα, βαίνουμε καλώς και στη δεύτερη χρονιά, κατόπιν και απέτηση των μελών μας και των ξενοδόχων από την άλλη, μετά από την επιτυχή έκβαση του πρώτου φόρουμ. Θεωρούμε ότι η προσπάθειά μας αυτή βρίσκει ανταπόκριση και από την πλευρά των παραγωγών και των ξενοδόχων και φέτος θα είμαστε πιο έτοιμοι, ειδικά να αναδείξουμε νέα πράγματα, όπως είναι το κριτικό προϊόν, που θα περιλαμβάνεται μέσα στις εκδηλώσεις και στις παρουσιάσεις που θα κάνουμε το Σάββατο 2 Μαρτίου στο Επιμελητήριο Ηρακλείου. Θέλω να πω ότι την προσπάθεια αυτή τη στηρίζουν η Περιφέρεια Κρήτης και εκτός της Περιφέρειας Κρήτης ο Σύνδεσμος Ξενοδόχων, οι τράπεζες, η Παγκρίτια και η Τράπεζα Χανίων, όπως και η ΣΕΦ, οι τουριστικοί πράκτορες, σχετικά όλοι που είναι περίπου στο χώρο του τουρισμού. Οι ξενοδόχοι του Ηρακλείου είναι δίπλα σε αυτή την προσπάθεια που έχει ξεκινήσει ήδη από πέρυσι, να γίνει η ζεύξη μεταξύ των ξενοδόχων και των αγροτών. Είμαστε σταθερά δίπλα και με περισσότερο ενθουσιασμό φέτος, διότι τα αποτελέσματα της περασμένης χρονιάς ήταν εξαιρετικά, γίνανε δουλειές, γνωρίσαμε αγρότες τους οποίους δεν ξέρουμε, διότι δυστυχώς ακόμα ο αγροτικός τομέας είναι εσωστρεφής, δεν έχει βγει προς τα έξω, δεν έχει σκεφτεί ακόμα σοβαρά το branding, να βρίσκει τον τρόπο να πουλάει, και έτσι αυτό θεωρώ ότι ήταν μια εξαιρετική και μοναδική στιγμή του Επιμελητηρίου στο να φέρει κοντά αυτούς τους δύο τομείς της οικονομίας, την πρωτογενή με τον τριτογενή. Εμείς, σαν ξενοδόχοι, στο φόρουμ του Σαββάτου θα δώσουμε ένα μεγάλο παρόν. Οι συμμετοχές ήδη πληθαίνουν. Επίσης, να πω κάτι που δεν αφορά τη συγκεκριμένη εκδήλωση, αλλά είναι αρκετά συναφές. Το ελληνικό πρωινό, που το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο ετοιμάζει κάποιες παρόμοιες συναντήσεις, έτσι ώστε να υπογραφεί το τοπικό σύμφωνο για το ελληνικό πρωινό, το οποίο, αν μη τι άλλο, θα φέρει τα αγροτικά προϊόντα και του πρωτογενή τομέα στο τραπέζι, στους μπουφέδες των ξενοδοχείων. Στο ελληνικό πρωινό, που είναι και ένα από τα βασικότερα γεύματα των ξένων μας. Η σύνδεση του τουριστικού προϊόντος με την κρητική διατροφή είναι μια πολύ μεγάλη υπόθεση για την Κρήτη, τόσο για τη στήριξη του εισοδήματος του παραγωγού, όσο και για την τοπική ανάπτυξη, μια που η γεωργία αποτελεί ένα βασικό πυλώνα της οικονομίας μας. Υπάρχουν θέματα σε αυτή την υπόθεση που νομίζω βρίσκονται σε καλό δρόμο και λύονται κύρια σε συνεργασία του Επιμελητηρίου με την Ένωση Ξενοδόχων, που αφορούν το μέγεθος, την πιστοποίηση κτλ. Η Παγκρίτια Τράπεζα δηλώνει παρούσα σε αυτή την υπόθεση. Υπάρχει ένα χρηματοδοτικό κενό. Από τη στιγμή που καλλιεργεί ο παραγωγός, παράγει το προϊόν, το πουλάει μέχρι την ίσπραξη, μεσολαβεί ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Η Παγκρίτια Τράπεζα θα συνεργαστεί με όλους τους πιστοποιημένους ξενοδόχους που εντάσσονται σε αυτή την προσπάθεια, θα δώσει ένα όριο για την αγορά αυτών των προϊόντων και θα προεξοφλεί τις επιταγές που θα παίρνει η παραγωγή. Έτσι ο παραγωγός με την πώληση θα έχει στη διάθεσή του τα αναγκαία χρήματα για να μπορεί και να επιβιώσει και να εκτελέσει καλλιεργητικές τους ανάγκες. Με την ευκαιρία πρέπει να σας πω ότι η Παγκρίτια Τράπεζα χθες κυκλοφόρησε ένα φυλάδιο που αφορά επενδυτικά και άλλα χρηματοδοτικά προϊόντα για το πρόγραμμα μεταποίησης τουρισμού και εμπορίου, που η βασική συνεργασία είναι με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, που δίνει σε όλους αυτούς που εντάσσονται στη μεταποίηση, στον τουρισμό και στο εμπόριο, τη δυνατότητα και να επενδύσουν και να χρηματοδοτηθούν με κεφάλαια κίνηση με ευνοϊκότερους όρους μέσα από τη συνεργασία που έχουμε με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων.
Και σε αυτό είμαστε ανοιχτοί και πιστεύω πολύ σύντομα θα έχουμε και μια συνάντηση με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων για να αναλύσουμε τα προγράμματα που θα προχωρήσουν και προχωρούν ήδη για την Κρήτη.